κλείσαμε, Μιχάλη. Τώρα νομίζω κλείσαμε για σήμερα. πώς το λένε, κλείσαμε, είμαστε πλήρεις. Finish. Γιοφύρ, το βρήκαμε. Καπατή. Καπατή τι θα πει? Είπαμε, κλείνουμε. Κλείνουμε. Το είδαμε και το τρίχα στο Γιοφύρ. Δες λίγο εδώ τα θεμέλια του είναι. Δες λιγάκι, πάνω στους γράφους είναι. Πώς πιστεύεις, αλλά να το γυρίνε είναι. Αλλά δεν μπορεί να... Αυτό το ξαναδεχτήματα οι δάφνοι και δεν την όλοι να το θέσεις. Εγώ λέω το είδα αυτό το ξενοδοχείο. Γι' αυτό όταν είπα το είδα. Εδώ, μπροστά, Άιντε, μπράβο. Άιντε, πάμε. Μπράβο. Yes. Της τρίχας στο Γιοφύρ. 45 μαστόρι. Δαφνοπόταμε. 40 μαστόρι έγκλεισαν. Φαίνεται το Γιοφύρ. Φαίνεται, πώς δεν φαίνεται. Ξύ και χίλιοι μαδιτάδες, Ελλάδα πνεμποτάνε. Και χίλιοι μαδιτάδες, θα πνεμ και μυρίμε. Πιο δυνατά. Χτίζαν Ελλάδα πνεμποτάμε. Όλα τη μέρα χτίζαν Ελλάδα πνεμποτάμε. Τη νύχτα χαλάωσαν δάφνεμ και μυριμένεμ. Και τη νύχτα χαλάωσαν δάφνεμ και μυριμένεμ. Και το δίσμε μας τώρα, Ελλάδα πνεμποτάμε. Το δίσμε μας τώρα, Ελλάδα πνεμποτάμε. Και στεριώνω το γεφύρις, Ελλάδεν και μυριμένεν. Και στεριώνω το γεφύρις, Ελλάδεν και μυριμένεν. Και να διγώ σε τη μάνα μου. Άιντε.